Με τελευταίες έρευνες έχουμε παρατηρήσει ότι δυστυχώς έχουμε τα πρωτεία όσον αφορά την παχυσαρκία στην Ελλάδα σε όλη την Ευρώπη. 42% λοιπόν του ελληνικού πληθυσμού δυστυχώς είναι υπέρβαρη παχύσαρκη, ενώ συγκριτικά άλλες χώρες στην Ευρώπη δεν είναι παραπάνω από 38%. Δυστυχώς και στην παιδική παχυσαρκία η χώρα μας έχει τα πρωτεία, καθώς 3 στα 10 αγοράκια είναι υπέρβαρα ή παχύσαρκα και 1 στα 6 κοριτσάκια. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρίσκουμε τρόπους να ασκηθούμε και να τραφούμε ισορροπημένα. Είδαμε λοιπόν σήμερα πόσο όμορφα μπορούμε να περάσουμε, να έρθουμε και να αφιερώσουμε μία Κυριακή πρωί στο να κάνουμε τη βόλτα μας εδώ στο πάρκο με τους γονείς μας, με τους φίλους μας, να περπατήσουμε και να περάσουμε όμορφα. Παράλληλα δεν πρέπει να ξεχνάμε πόσες πολλές ευκαιρίες και δυνατότητες μας δίνει ο Δήμος μας όσον αφορά στο κομμάτι της άσκησης. Υπάρχουν πολλές δραστηριότητες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε, για παράδειγμα να παίξουμε βόλεϊ, να εγγραφούμε σε μια ομάδα μπάσκετ, να εγγραφούμε σε αερόβια άσκηση, πεζοπορία, τζούντο, κολύμβηση. Υπάρχουν άπειρες δυνατότητες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε και να αφιερώνουμε 2 φορές την εβδομάδα, 3 φορές την εβδομάδα λίγο από το χρόνο μας για να κάνουμε λίγο άσκηση που βοηθάει τόσο πολύ το σώμα μας. Εκτός βέβαια από το κομμάτι των δραστηριοτήτων που είναι διαθέσιμες για όλους μας στο Δήμο, μπορούμε να κάνουμε και διάφορα άλλα έτσι ωραία πραγματάκια στο σπίτι μας, αν δεν έχουμε το χρόνο. Για παράδειγμα, να βοηθήσουμε τη μαμά μας στο να συγυρίσουμε στο σπίτι, να πάρουμε τις σκάλες αντί να χρησιμοποιήσουμε το ανσανσέρ, και αυτό είναι μια μορφή άσκησης, ή να πάμε ακόμα στο σχολείο περπατώντας, αντί να πάρουμε το αυτοκίνητο μαζί με τους γονείς μας. Να βγάλουμε το σκύλο μας βόλτα. Υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε και να βοηθήσουμε την υγεία μας. Πολύ σημαντικό. Μιλώντας λοιπόν για το κομμάτι της άσκησης, να αναφερθούμε, όπως και ο κύριος Πατούλης είπε πριν, στο ότι είναι πολύ σημαντικό να μην αφιερώνουμε πολύ χρόνο μπροστά στην τηλεόραση, στον υπολογιστή, αν μπορούμε μέχρι μισή ωρίτσα την ημέρα, γιατί αυτό πολλές φορές μας οδηγεί στο να μην τρεφόμαστε σωστά, στο να τρώμε άσχημα είδη διατροφής, τσίπς, γαριδάκια, τα οποία δεν κάνουν καλό στην υγεία μας. Άρα ας δώσουμε λίγο περισσότερο χρόνο να κάνουμε κίνηση και ας μειώσουμε το χρόνο που αφιερώνουμε μπροστά σε ένα υπολογιστή. Έχουμε παρατηρήσει επίσης ότι πολλές φορές ξενυχτάμε και τα παιδιά μας ξενυχτάνε μπροστά σε ένα υπολογιστή, με αποτέλεσμα να μειώνεται ο ύπνος που έχουν μέσα στην ημέρα. Κάτι εξίσου πολύ σημαντικό, καθότι βοηθάει την ανάπτυξη των παιδιών. Στα παιδάκια χρειαζόμαστε τουλάχιστον 10 με 12 ώρες ύπνου την ημέρα, και ειδικότερα τα παιδάκια που πάνε στις αρχικές τάξεις του δημοτικού θέλουν και 13 ώρες την ημέρα ύπνο, που δεν αντικαθίσταται μέσα στην ημέρα φυσικά. Όσον αφορά και την παχυσαρκία, βλέπουμε ότι παιδάκια τα οποία κοιμόντουσαν, και ενήλικες ακόμα, λιγότερες από τις 9-8 ώρες ύπνου την ημέρα, παρουσιάζουν αυξημένο δείκτη παχυσαρκίας. Το να μην κοιμόμαστε σωστά έχει σαν αρνητικό αντίκτυπο ακόμα και στην όρεξή μας. Άρα σημαντικό λοιπόν να αφιερώσουμε και αυτό το χρόνο για τον ύπνο μας. Το κομμάτι τώρα της σωστής διατροφής, εξίσου πολύ σημαντικό. Όταν ξυπνάμε θέλω να ελπίζω ότι όλοι μας παίρνουμε ένα καλό πρωινό. Έτσι, δεν ξέρω αν και τα παιδάκια που με ακούνε εδώ τρώνε το πρωινό τους. Να ακούσω ένα μεγάλο νέο ότι τρώμε το πρωινό μας όλοι μας. Το τρώμε? Ναι, μπράβο! Λοιπόν, πολύ σημαντικό λοιπόν το πρωινό μας, να πίνουμε το γάλα μας, τα δημητριακά μας, έτσι, όλα αυτά τα πολύτιμα συστατικά που κάνουν καλό στην υγεία μας. Σημαντικό κάθε μέρα να τρώμε τα φρούτα και τα λαχανικά μας. Μας αρέσουν τα φρούτα? Για να ακούσω. Ναι. Τα λαχανικά? Μπράβο! Λοιπόν, μπορούμε λοιπόν με πολλούς τρόπους να φάμε τα φρούτα μας και τα λαχανικά μας, είτε να πάρουμε στο σχολείο μας ένα ωραίο φρούτο, ένα ωραίο χυμό, να έχουμε τη σαλάτα μας μαζί με το γεύμα μας, να μας φτιάξει η μαμά ένα ωραίο σάντουιτς που θα μας βάλει ωραία λαχανικά μέσα στο σάντουιτς μας, ή ακόμα και τα όσπρια και τα λαδερά, πολύ σημαντικά μέσα στην εβδομάδα μας να τα χρησιμοποιούμε. Έτσι, να χρησιμοποιήσουμε λίγο περισσότερο το ψαράκι μας που κάνει καλό στη μνήμη μας, έτσι να βλέπουμε πιο καλά μας βοηθάει, και να μειώσουμε το κόκκινο κρέας μέσα στην εβδομάδα, πολύ σημαντικό.
Τα όσπρια και τα λαδερά, όπως ανέφερα και πριν, πολύ σημαντικά και αυτά μέσα στη διατροφή μας, θα τα έχουμε τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα. Και φυσικά τα πολύσπορα δημητριακά, δηλαδή το ψωμάκι το πολύσπορο, τα μακαρόνια ολικής αλέσεως, το μαύρο, το ριζάκι, που είναι πολύ ωραία να συνοδεύουν το γεύμα μας κάθε μεσημέρι και βράδυ. Όσον αφορά τώρα τα λιπαρά που λέμε, καλό είναι να μην τα έχουμε συχνά στη διατροφή μας. 1 ή 2 φορές την εβδομάδα μπορεί να έχουμε ένα υγιεινό γλυκό σνακ που λέμε εμείς. Δηλαδή λίγη μαύρη σοκολατίτσα, παστελάκι, να φτιάξει η μαμά μας ένα ροκέικ από λαδάκι και να το έχουμε. Και κάποια τρόφιμα τα οποία έχουν πιο κακά λιπαρά, τα κορεσμένα που λέμε εμείς οι διαιτολόγοι, που αυξάνουν και τη χολυστερίνη, καλό είναι να τα αποφεύγουμε και να τα έχουμε αραιά και πού. Όπως είναι πάστες με βούτυρο, σιροπιαστά γλυκά με βούτυρο, όλα αυτά που πουλάνε απ' έξω και τα οποία δεν είναι υγιεινά μαγειρεμένα. Τέλος, πολύ σημαντικό να μην ξεχάσουμε και το νερό μας, που είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο της διατροφής μας. Τουλάχιστον αυτό που λέμε 10 με 12 ποτηράκια νεράκι την ημέρα, πολύ σημαντικό για όλους μας και για τα παιδιά μας. Να μην ξεχάσουν να πω ότι εμείς οι γονείς είμαστε αυτοί που δίνουμε το καλό παράδειγμα για να μπορέσουν και τα παιδιά μας στην πορεία να έχουν ένα υγιές βάρος και να έχουν κάποιες σωστές διατροφικές συνήθειες. Σημαντικό για τους γονείς να ξέρουν ότι το γάλα και η χυμή δεν αντικαθιστούν το νεράκι. Σίγουρα θα προσφέρουμε στο παιδί μας το γάλα που το έχει ανάγκη λόγω του ασβεστίου και για την ανάπτυξή του και τους χυμούς φυσικά, αλλά το νεράκι έρχεται επιπρόσθετα σε όλα αυτά και καλό είναι να μην αντικαθιστά τα υγρά αυτά. Το καλοκαίρι που έχει πολύ ζέστη, χρειαζόμαστε περισσότερο νερό για να καλύψει τις ανάγκες στο σώμα μας, ή ακόμα και σε εποχές όπως τώρα που πάρα πολύ είμαστε κρυωμένοι και μπορεί να έχουμε πυρετό και υδρώνουμε αρκετά, χρειαζόμαστε το νερό μας, το οποίο μας βοηθάει στο να μην είμαστε αφυδατωμένοι. Όλα αυτά λοιπόν πολύ σημαντικά να τα λάβουμε υπόψη μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε και να έχουμε υγεία και να διατηρούμε ένα σωστό βάρος και να μπορέσουμε έτσι να αποτρέψουμε τον εαυτό μας από την παχυσαρκία που οδηγεί σε πολλά προβλήματα υγείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει κάποια ερώτηση. Θα χαρώ πολύ να απαντήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.